Πάμε στο Αμβούργο. Κλείσω λίγο να φτιάξω το φακό. Θα μπει στο πλάνο ή όχι? Ναι, έτσι το πλάνο. Ναι. Σπύρο, οδήγησέ μας. Το μικρόφωνο να βάλει. Έπιασε ήχο. Δεν έπιασε, όχι. Σαν μια κούκλα σαν μπάμπολα. Δεν με ενοχλεί. My name is Bond. Κάπως έτσι. James Bond. Αυτό θέλει να πει. Είδες πώς αρχίζει να βουλιάζουν. Θα πάω ευθεία, ναι. Έλα, πάμε. Ακόμα και γι' αυτό θα κρινιάξει. Έλα. Το πάτησα. Τι ήθελες να πεις? Το πάτησα. Θα σου πω ποτέ να το πάρεις να το σηκώσεις. Τι σου φταίει το δεντράκι? Πες, τι πήγες να πεις? Το πάτησα. Έλα, οδήγησέ μας, μπες μπροστά, θα λέω εγώ. Έχει πιάσει τον ήχο. Έλα. Και τα αξιοθέατα. Συγγείαν. Τι άλλο έχει εδώ? Και... Έχει και οδηγούς που μπορείτε που... Το πάτησα. Πάμε. Πού είσαι? Καλά μωρέ Σπύρο, αμάν έλεος όμως. Τώρα πάμε. Έλα πώς περπατάμε. Στο Αμβούργο. Καλημέρα, παιδιά. Το έχουμε Σπύρο, δεν θα το βάλω αυτό που τραβάς τσάμπα κρυώνεις. Θέλω να φαίνεται αυτό, έλα. Το πάτησα. Νομίζω ότι κάποια από αυτά τα έργα τα έχω δει και σε άλλα μουσεία. Έλα. Ξανά. Τι θες, παιδί μου? Από εδώ πρέπει να είσαι. Τίποτα δεν θέλω. Δεν θα τσουγκρίσουμε. Σπαϊμιώτες και σπαϊμιώτισσες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μας. Είμαστε στο αεροδρόμιο και ετοιμαζόμαστε να πετάξουμε για Αμβούργο. Έχουμε κάνει γερή προετοιμασία και είμαστε σίγουροι ότι θα περάσουμε τέλεια. Ακολουθήστε μας. Καλημέρα σας. Όπως σας είπε και ο Μιχάλης, πηγαίνουμε στο Αμβούργο, στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας και στο μεγαλύτερο λιμάνι της Γερμανίας, που βγαίνει στη Βόρεια Θάλασσα. Αλλά να μην σας πω τώρα όλη τη γεωγραφία, ελάτε μαζί μας και θα τα δείτε όλα αυτά από κοντά. Και όπως κάθε φορά πριν πάμε ταξίδι, τι κάνουμε από το αεροδρόμιο? Αγοράζουμε σοκολάτες και ένα άρωμα. Και το άρωμα αυτού του ταξιδιού είναι Dolce Gabbana The One. Καλό μας ταξίδι! Μιχάλη, που φτάσαμε? Φτάσαμε στο Αμβούργο, παιδιά μου, ήταν πάρα πολύ εύκολο. Πήραμε τη γραμμή S3, κατεβήκαμε στον κεντρικό σταθμό και τώρα θα περπατήσουμε μέχρι το ξενοδοχείο και θα δούμε τα μισά αξιοθέατα στον δρόμο. Όλα ωραία και καλά, ο καιρός είναι υπέροχος, περνάμε τέλεια. Ακολουθήστε μας. Τη γραμμή S1, παιδιά, πήραμε, όχι την S3 που είπε ο Μιχάλης. Ζαλίστηκε από το αεροπλάνο, φαίνεται. Ζαλίστηκα, τι να κάνω. Παιδιά, φτάσαμε στο ξενοδοχείο, μένουμε στο Scandic Harburg εμπόριο. Πρέπει να δείτε το δωμάτιο, έχουμε ξετρελαθεί. Δεν έχουμε ακόμα φτάσει καλά, αλλά ελάτε. Να το δείτε πρώτοι μαζί μας, περάστε. Είναι στον 6ο όροφο. Κοιτάξτε θέα, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Βλέπετε εδώ, φαίνεται όλο το κέντρο του Αμβούργου. Μην σας πω ότι βλέπω και μερικά αξιοθέατα από εδώ που θα πάμε να τα δούμε από κοντά. Είναι πεντακάθαρο, είναι έτσι κάπως σκανδιναβικό. Τα Scandic είναι πολύ καλά ξενοδοχεία γιατί είχαμε μείνει και στο Ελσίνκι σε ένα τέτοιο και μας άρεσε πάρα πολύ. Έχει καλό πρωινό, περιμένετε, θα φτάσουμε και εκεί. Ελάτε να δείτε λίγο και το μπάνιο. Είναι πάρα πολύ όμορφο, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από αυτό το ξενοδοχείο. Μπάνιο υπέροχο, παρακαλώ δείξτε κύριε Σπύρο. Να δείξω για μένα. Πώς σας φαίνεται, δεν είναι ωραία? Θα περάσουμε ωραία, τι λέτε? Εγώ νομίζω θα περάσουμε τέλεια, παιδιά, τέλεια. Θα είναι μια πολύ ωραία εκδρομή κι αυτή. Βγήκαμε λοιπόν τη βόλτα μας στο πανέμορφο Αμβούργο. Το Αμβούργο, παιδιά, είναι μια πόλη που πραγματικά μας αρέσει πάρα πολύ. Ό,τι έχουμε κάνει ως τώρα, τις βόλτες μας και τις λίμνες που περάσαμε πριν, μας άρεσε πάρα πολύ. Είναι πανέμορφη πόλη, είναι cool, είναι πάρα πολύ ήσυχη. Οι πρώτες εντυπώσεις είναι πάρα πολύ ωραίες. Σας είπα νωρίτερα
ότι έχουμε κάνει καλή προετοιμασία για το Αμβούργο. Και θα σας πω τι εννοούσα. Εννοούσα ότι στο Αμβούργο ζει ο παιδικός μου φίλος, ο Γιάννης, και μας έχει κάνει την οργάνωση περίπου όλου του ταξιδιού. Βέβαια, ο Γιάννης, τώρα που ήρθαμε εμείς εδώ, είναι στην Πάτρα. Το ταιριάξαμε τέλεια και αυτό. Αλλά και από εκεί που είναι, μας βομβαρδίζει συνέχεια με μηνύματα και με προτάσεις. Γιατί ο Γιάννης μπορεί να σε γονατίσει από την πολλή πληροφορία, από την πολλή αντίρρηση και από την πολλή γκρίνια. Όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά τα χρόνια έχουμε γελάσει πάρα πολύ. Μπορείτε να τον δείτε το Γιάννη στο βίντεο που έχουμε κάνει στο Λονδίνο για του Σάμπα. Εκεί έχει μαζευτεί μια τρελή παρέα και αυτός δίνει ρέστα. Τον ευχαριστούμε και από αυτό το βίντεο για τις προτάσεις του. Μας έχει πει που να πάμε, που να φάμε, που να μείνουμε, που να κάνουμε βόλτες. Όχι εδώ, όχι εκεί. Από εκεί θα πάτε. Μην πάτε εκεί που σκέφτεστε να πάτε κάπου αλλού που είναι καλύτερα. Πίσω από μια πλατεία θα βρείτε ένα ωραίο άγαλμα. Πίσω από ένα ωραίο άγαλμα θα βρείτε ένα ωραίο παγκάκι. Πίσω από τη γλάστρα με το Γεσεμί, ξέρεις πού. Θα είναι εκεί τα κλειδιά του σπιτιού. Μας έχει τρελάνει. Αλλά περνάμε τόσο ωραία με τις προτάσεις του και ελπίζουμε να περάσετε και εσείς ωραία σε αυτό το βίντεο. Ο Σπύρος έχει σταματήσει και κάνει πλάνα. Γιατί? Γιατί πλησιάζουμε σε δύο εμβληματικά σημεία του Αμβούργου. Σε δύο ναούς. Του Αγίου Μιχαήλ και του Αγίου Νικολάου. Πάμε κοντά, θα σας πω κι άλλα. Βλέπετε πίσω μου το ναό του Αγίου Μιχαήλ. Ένας εμβληματικός ναός, όπως είπα. Μπαρόκ θα έλεγα ότι είναι το στυλ. Θυμίζει περισσότερο όπερα παρά ναό. Είναι πάρα πολύ όμορφος. Τώρα είναι κλειστός. Δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Αλλά βλέπετε πόσο ωραίος είναι. Ο Σπύρος βέβαια πάλι έχει σταθεί πίσω, κάνει πλάνα, ξανά και ξανά. Γιατί αργείς, του λέω, γιατί δεν μπορώ να το χάσω, αυτό μου λέει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και στο Αμβούργο θα ψαχνόμαστε. Και πάμε τώρα πιο κάτω να δούμε το ναό του Αγίου Νικολάου. Ο οποίος, παιδιά, ο ναός του Αγίου Νικολάου είναι ένα απομεινάρι ναού, ό,τι έμεινε από τους βομβαρδισμούς. Έχει μείνει ένα κομμάτι του, έτσι είναι γοτθικού ρυθμού αυτός. Μην με πατήσει κανένα ποδήλατο, μην πάθω ότι έπαθα και στο Άμστερνταμ. Τι έλεγα? Ναι, για το ναό. Είναι γοτθικού ρυθμού και είναι πάρα πολύ κοντά στη βόλτα μας. Για πάμε, ελπίζω να τα λέω και σωστά τώρα όλα αυτά, γιατί μην νομίζετε ότι τα ξέρω. Ό,τι πρόλαβα να διαβάσω. Σωστά τα λέω. Να σας πω κι εγώ δύο κουβέντες. Είναι η πρώτη μας βόλτα στο Αμβούργο. Είμαστε λίγο ζαλισμένοι. Προσπαθούμε να προσανατολιστούμε. Τώρα περπατάμε σε έναν κεντρικό δρόμο που περνάει μπροστά από την εκκλησία του Αγίου Μιχαήλ. Πίσω μας είναι αυτή η περίφημη γειτονιά με την νυχτερινή διασκέδαση. Θα πάμε αργότερα. Και τώρα κατευθυνόμαστε προς το λιμάνι, προς τη θάλασσα. Να δούμε τα αξιοθέατα και εκεί. Η αίσθηση της πόλης είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι μια πόλη καθαρή, ανοιχτή, αρκετά ήσυχη. Έτσι σου δίνει αέρα να αναπνεύσεις, γιατί δεν είναι τίποτα έτσι στριμωγμένο. Είναι όλα απλωμένα. Είναι πολύ ωραία η αίσθηση. Ο καιρός είναι γλυκός. Αν και την προηγούμενη εβδομάδα μας λέγανε ότι στη Γερμανία χιόνισε, ότι έκλεισαν τα σχολεία, ότι γινόταν χαμός. Τώρα ο καιρός έφτιαξε, είναι λίγο πιο ήπιος. Βέβαια βλέπεις από εδώ και από εκεί ακόμα χιόνι, υπολείμματα από χιόνι, αλλά ελάχιστο. Το κρύο έχει σχεδόν πέσει, είναι απογευματάκι και είναι normal. Βέβαια έχουμε εδώ εφοδιαστεί με σκουφιά, βαριά μπουφάν. Καλά, ο Μιχάλης έχει ντυθεί σαν κρεμμύδι, να κοιτάξτε. Λες για μένα? Έχεις ντυθεί σαν κρεμμύδι, λέω. Έλα μωρέ, σταμάτα να με κοροϊδεύεις τα παιδιά. Θα σου κάνουν παράπονα. Επίσης μην πατάς εδώ, Μιχάλη, γιατί είναι ποδηλατόδρομος. Θα περάσει κανένας ποδηλάτης και θα σε κόψει. Αυτό που έπαθα στο Άμστερνταμ, που έπεσε ένας πάνω μου. Ναι. Το ταξίδι με το αεροπλάνο ήταν εξαιρετικό. Έτσι, ήσυχο. 3 ώρες διήρκησε ακριβώς. Μας έφερε ο πιλότος just. Στο ξενοδοχείο απ' έξω. Δεν καταλάβαμε τίποτα. Πω, βρε παιδί μου, κοίτα εδώ ομορφιές. Έτσι, να περπατάς τώρα και να βλέπεις αυτό το πράγμα. Ναι, αυτές πρέπει να είναι οι αποθήκες, αν δεν κάνω λάθος, Όχι, Μιχάλη. δεν είναι αποθήκες ακόμα εδώ. Να πούμε ότι το Αμβούργο έχει πάρα πολλά κανάλια. Γιατί είναι ο ποταμός ο Έλβας και έχει πάρα πολλά μικρούς παραποτάμους. Και έχει πολλά νησάκια. Νομίζω έχει περισσότερα και από τη Βενετία, κάτι τέτοιο. Ναι, έχει 2.000 και παραπάνω γεφύρια. Ναι. Πιο πολλά από το Άμστερνταμ και από τη Βενετία. Οπότε εκεί που περπατάς βλέπεις καραβάκια από κάτω, γεφυράκια, ποταμάκια, είναι αριστούργημα. Πολύ ωραίο. Εδώ βλέπετε οι ποδηλάτες. Είναι όμως πάρα πολύ ευγενικοί. Ο Μιχάλης πήγε να πέσει σε μια κυρία, αλλά αυτή δεν μίλησε καθόλου. Απλώς έκανε μια παράκαμψη, ήταν πάρα πολύ ευγενική. Πραγματικά εδώ οι άνθρωποι είναι, να το λέμε και αυτό. Δεν με πατάνε εδώ οι άνθρωποι.
Ναι. Εδώ οι άνθρωποι με αποφεύγουν. Πλησιάζουμε στο ναό του Αγίου Νικολάου. Παιδιά, είναι εντυπωσιακός από κοντά. Θα σας τον δείξουμε. Πραγματικά είναι ένα αξιοθέατρο που δεν πρέπει να το χάσετε. Ο ναός του Αγίου Νικολάου από κοντά πραγματικά σου κόβει την ανάσα. Δεν ξέρω αν αποτυπώνεται το πόσο επιβλητικός είναι και το πόσο μυστηριακός θα έλεγα. Δυστυχώς είναι απομεινάρι αυτού του ναού, αλλά πραγματικά είναι υπέροχος. Υπέροχος. Και είναι σε ένα σημείο μέσα στην πόλη που έχουν μείνει και κάποια άλλα κομμάτια του ναού. Βλέπω εδώ κάτι τείχη. Επίσης μπορείτε να πάρετε ασανσέρ και να ανεβείτε μέχρι επάνω. Να δείτε όλο το κτίριο μέσα. Φοβερό, φοβερό. Πολύ μας αρέσει. Lord, I wish I knew 20 years ago, so before I went blue. I've been waiting for someone to cut me loose. I didn't recognize those sad-eyed eyes. All along I was you. I've been kicking the can way too long now. I've been kicking the can way too long now. Peace. Φτάσαμε και στις περίφημες παλιές αποθήκες του Αμβούργου ή αλλιώς Speicherstadt ή κάπως έτσι. Παιδιά, με τα γερμανικά δεν τα έχω καθόλου καλά, δεν τα καταλαβαίνω. Δεν τα καταλαβαίνω γιατί είναι η γλώσσα των κατακτητών. Εγώ μιλάω τη γλώσσα των εραστών, γιατί μόνο οι εραστές θα επιζήσουν. Λοιπόν, αυτό όλο το κομμάτι ανήκει στην UNESCO. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Να έρθετε και εδώ. Μπροστά είναι και η φιλαρμονική, θα πάμε και προς τα εκεί. Πηγαίνουμε πολύ προσεκτικά γιατί έχει παντού πάγο που λιώνει. Ακόμα και οι λίμνες και τα ποτάμια έχουν πάγο. Οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Πανέμορφο σημείο, πανέμορφο. Τι τρομερή έκπληξη που είναι το Αμβούργο. Τι υπέροχη πόλη είναι αυτή. Πραγματικά, όποιος δεν την έχει επισκεφτεί, χάνει. Όπως χάναμε και εμείς μέχρι τώρα. Αλλά να που ήρθαμε. Κάναμε μια μεγάλη βόλτα στις αποθήκες, σε αυτό το πιο γνωστό και πιο ενδιαφέρον αξιοθέατο του Αμβούργου. Αυτή η ώρα είναι φανταστική γιατί δει ο ήλιος, όλα αυτά τα χρώματα που αναμειγνύονται με το νερό, με τα σύννεφα. Αυτή η ώρα είναι η καλύτερη για να επισκεφτεί κανείς αυτό το μέρος και να σας πω ότι τα κανάλια αυτά έχουν δημιουργηθεί από τους παραπόταμους του ποταμού Έλβα. Το διάσημο Μουσείο Μινιατούρας. Να σας πω ότι σε αυτό το κομμάτι, το τεράστιο που είναι οι αποθήκες, τώρα πια οι αποθήκες έχουν γίνει μουσεία, γραφεία. Είναι ένα πάρα πολύ ζωντανό σημείο. Μέχρι τα γραφεία της Warner Music είδαμε εδώ πέρα. Άντε, αν θέλετε να κάνετε δισκογραφία, ελάτε, αφήστε το demo σας. Και έχουμε κατέβει στο λιμάνι και πίσω μου ακριβώς είναι η φιλαρμονική του Έλβα, παιδιά. Αυτό το αρχιτεκτονικό αριστούργημα θα έλεγα, θα πάμε πιο κοντά να το δούμε. Έχει πολύ κόσμο εδώ, είναι πολύ ωραία. Τώρα που βραδιάζει έχουν ανάψει τα φώτα. Μα τι όμορφα. Θα το πω πολλές φορές, αλλά έχουμε ενθουσιαστεί με το Αμβούργο. Λοιπόν, πάμε στη φιλαρμονική. Βεβαίως η φιλαρμονική είναι γεμάτη κόσμο, γιατί μπορείτε να ανέβετε μέχρι την ταράτσα και να χαζέψετε όλη τη θέα του λιμανιού και φυσικά ολόκληρο το Αμβούργο. Είναι δωρεάν η πρόσβαση, δεν πληρώνετε τίποτα και μπορείτε να πάτε πάνω. Έχει καφέ, είναι τρομερό. Πάντως αυτή η περιοχή είναι, από ό,τι αντιλαμβάνομαι εγώ, η καρδιά του Αμβούργου. Και είναι πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και τα μουσεία έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον εδώ. Έχει πάρα πολλά μέσα στις αποθήκες. Με πιο γνωστό βέβαια το Μουσείο της Μινιατούρας. Και διάφορα άλλα. Δεν χορταίνεις να κάνεις βόλτες εδώ. Δεν χορταίνεις. Επίσης έχει και καραβάκια που μπορείτε να πάρετε και να κάνετε μίνι κρουαζιέρες στα κανάλια και να δείτε το Αμβούργο μέσα από τον ποταμό. Και βγήκαμε στο λιμάνι και είμαι εδώ πάνω σε μία αποβάθρα η οποία παλατζάρει λίγο. Είμαι πραγματικά μέσα στο νερό, το παγωμένο. Βλέπετε πάγους εδώ. Εδώ φεύγει το καραβάκι που πάει
για το βασιλιά των λιονταριών. Εκεί απέναντι. Δεν ξέρω τι είναι εκεί, με το σήμα της ειρήνης. Μάλλον πρέπει να γίνονται έτσι τίποτα musical, τίποτα show για παιδιά εδώ. Αλλά όμως κοιτάξτε τι υπέροχο λιμάνι. Κοιτάξτε τα φώτα. Το νερό με τους πάγους. Τι φοβερό τοπίο, τι φοβερό. Να βρίσκεσαι ξαφνικά εδώ, το πρωί ταξίδευες, πήρες ένα αεροπλάνο, έφυγες από την Αθήνα και ήρθες εδώ. Νομίζω είναι κάτι συγκλονιστικό. Τα ταξίδια είναι συγκλονιστικά. Εδώ ακόμα έχουν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Τα Χριστούγεννα καλά κρατούν. Φτάσαμε στην περιοχή Σαντ Πάουλι. Κοιτάξτε τι όμορφα φωτάκια. Μιλημένα, ξηγημένα ότι κάνουμε, έτσι. Έχουμε έρθει συστημένοι για φαγητό στο Χατάρι. Έχει 3 Χατάρι. Το Αμβούργο ήρθαμε στην περιοχή μας, εδώ, στο Σαντ Πάουλι. Ξεκινήσαμε με ροζέ κρασάκι, εδώ. Να το πιούμε στην υγειά σας, πάντα στην υγειά σας πίνουμε το πρώτο. Έλα Σπύρο να τσουγκρίσουμε στην υγειά των παιδιών. Να είσαστε καλά. Το εστιατόριο αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, θα δείτε τι θα φάμε. Το περιβάλλον είναι σούπερ και αυτή η γειτονιά είναι καταπληκτική. Έχει πολλά μπαρ, πολλά εστιατόρια, πολλά μαγαζιά. Είναι πάρα πολύ ζωηρή και μας αρέσει πάρα πολύ. Στην υγειά σας και από μένα και στην υγειά μας, Μιχάλη. Γεια μας! Λοιπόν, αγάπες, ήρθε το φαγητό. Εγώ πήρα σνιτσελάρα, η οποία είναι τεράστια. Μέχρι ζωμό έχει εδώ να ρίξω από πάνω, αλλά εγώ θα κάνω μια άλλη γουρουνιά που λατρεύω. Πατατούλα τηγανιτή στη μαγιονέζα. Αυτό για να μου ανοίξει η όρεξη. Τρελαίνομαι. Η Γερμανία με τα ωραία σου. Και εγώ, παιδιά, πήρα ένα ωραίο μπέργκερ. Βλέπετε, ετοιμάζομαι να το καταβροχθήσω. Πάντως η αλήθεια είναι ότι πεινάσαμε. Είμαστε από το πρωί στο πόδι. Χρειαζόμαστε να φάμε κάτι. Το ετοιμάζω. Τέλειο. Εξαιρετικό. Ζήλεψα Σπύρο, θα ρίξω ζωμό και θα δοκιμάσω μπροστά σας, παιδιά. Γιατί πρέπει να είμαι κι εγώ σωστός απέναντί σας. Λοιπόν, τρυφερό κόβεται. Και τρώγεται αέρας. Θα το ξαναπώ. Γερμανία με τα ωραία σου. Φάγαμε πολύ ωραία στο Χατάρι και αυτή η περιοχή μας θύμισε Σόχο. Ναι. Είναι η περιοχή με τα μπαράκια και την νυχτερινή ζωή. Πώς λέγεται, Μιχάλη, είπαμε? Σαντ Πάουλι. Σαντ Πάουλι και Ράπερμπαν. Ρίπερμπαν είναι ο δρόμος που θα πάμε τώρα, ναι. Που είναι κάτι σαν το Red Light District. Έχει πάρα πολλά μπαράκια. Μας είπαν ότι πρέπει να το επισκεφτούμε. Ο φίλος μας ο Γιάννης, εννοείται, μας στέλνει εκεί. Οπότε πάμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Αν και έχουμε πιει αρκετά, επειδή δεν οδηγούμε, είμαστε διατεθειμένοι να το ραβήξουμε σήμερα. Θα έρθετε μαζί μας. Θα κάνουμε τη νυχτερινή ζωή εδώ στο Αμβούργο όλοι μαζί παρέα. Αυτό γουστάρουμε. Να είσαστε μαζί μας παρέα και να μας λέτε ότι περνάτε ωραία. Αυτό, τίποτα άλλο. Και βέβαια θα έρθουν τα παιδιά, και βέβαια. Έτσι. Μας το λένε συνέχεια ότι είναι μαζί μας. Ναι, και επίσης να επαναλάβω ακόμα μία φορά ότι εμείς ούτε πουλάμε ούτε διαφημίζουμε τίποτα. Καταγράφουμε τις διακοπές μας και τις μοιραζόμαστε μαζί σας. Οπότε αυτό το πράγμα που κάνουμε είναι μια κοινότητα, είναι μια παρέα. Hello! Μας χαιρετάνε, μας μάθανε και εδώ. Κάνουμε τη βόλτα μας και στην περίφημη Riverbank, η οποία όπως έχετε καταλάβει είναι τελείως Disneyland, αλλά για μεγάλους. Πολλά sex shop, πολλά bar, πολλά θέατρα, πολλά εστιατόρια. Είναι υπέροχα, έχει νέο κόσμο που πίνει, διασκεδάζει και περνάει τέλεια. Και πολλούς street artists. Δεν ξέρεις πού να πρωτομπείς, τι να πρωτοκοιτάξεις. Για να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα κι εμείς, γιατί δεν λέμε να γυρίσουμε πίσω. Υπέροχα!
Καθίσαμε σε αυτό το υπέροχο ατμοσφαιρικό μπαράκι που λέγεται Toom Pierstol. Βλέπετε πόσο όμορφο είναι. Θα πιούμε ένα καμπάρι σπριτς για να συνεχίσουμε τη νύχτα. Έχει πάρα πολλά μπαράκια εδώ γύρω. Αυτό μας έκανε κλικ. Πάρα πολύ ωραίο και το ποτό. Πρέπει να σας δείξω για αυτό το σεμεδάκι που έχει το τραπέζι. Αν έχει η μαμά σας τέτοια, μην τις γκρινιάζετε και μην τα πετάξετε. Είναι πάρα πολύ μόδα στο Αμβούργο. Να τα χρησιμοποιήσετε κι εσείς. Και εμένα μου αρέσει αυτό το κυροπήγιο εδώ, από κεράκια που έχουν λιώσει, το ένα μετά το άλλο και έχουν κάνει άπειρα layers. Δεν είναι φοβερό? Τα κάναμε παλιά αυτά, μικροί στο σχολείο. Λοιπόν, στην υγειά σας, σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Συγγνώμη, θα έρθουμε στη Γερμανία και δεν θα πιούμε μπύρα? Εμείς δεν τα κάνουμε αυτά τα λάθη. Μας προτείναν να πιούμε αυτή την local beer, την Astra, η οποία λέει είναι πάρα πολύ ωραία. Θα σας πω και εγώ τη γνώμη μου. Είναι πολύ ωραία, αλλά θέλω να πω ότι έχω πιει τόσο, που ό,τι και να μου δίναν τώρα να πιω και ποτάσα, ωραία θα μου φαινότανε. Γεια μας, παιδιά. Έχουμε έρθει σε ένα sex shop που είναι τεράστιο σαν mall. Αυτά είναι τα πιο soft που μπορούμε να σας δείξουμε. Ελάτε να δείτε. Πώς σας φαίνεται? Καλά, έχει ρούχα, έχει ταινίες, έχει αξεσουάρ, ερωτικά βοηθήματα. Δεν τελειώνει η ποικιλία. Ξετσίποτη. Επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο. Βλέπετε τι ωραίο που είναι το λόμπι του ξενοδοχείου. Και εμείς αυτό είδαμε και είπαμε ας καθίσουμε να πιούμε ένα ποτάκι ακόμα. Μπύρα Astra, one more time, με το υπέροχο σήμα την καρδούλα. Άντε, γεια μας. Έτσι, για να νηστάξουμε λίγο περισσότερο. Αχ, ωραία που είναι. Έλα, παιδιά, στην υγειά μας. Δεν πάμε για ύπνο απόψε. 4 πήγε, μου είπαν πάλι φύγε. Φύγε από το μαγαζί. Καλημέρα από το Αμβούργο. Παίρνω και τον καφέ μου. Καλημέρα από την αίθουσα πρωινού. Όπως βλέπετε, έχει τα πάντα. Αλλά, παιδιά, έχω αγχωθεί. Γιατί δεν θυμάμαι αν η διατροφολόγος μου έχει πει το πρωί να τρώω 4 ή 5 κρουασάν. Σήμερα πήρα 4. Δεν πειράζει. Αν είναι 5, ας βγω από το πρόγραμμα. Δεν γίνεται, παιδιά. Έχει κλείσει το στομάχι μου. Δεν μπορώ να φάω παραπάνω. Στην υγειά μας. Καλημέρα, παιδιά. Είμαστε τρομεροί και θα φάμε ένα τρομερό πρωινό. Nächster Halt, Horner Rennbahn. Ausstieg rechts. Τι έγινε, αγάπες, περιμένατε αξιοθέατα? Σε αξιοθέατο ήρθαμε. Στο Billstedt Center, δηλαδή σε ένα τεράστιο εμπορικό κέντρο με υπέροχα μαγαζιά που ήρθαμε να κάνουμε τη βόλτα μας. Να δούμε αν θα ψωνίσουμε και τίποτα. Την ακούτε τη σιρήνα? Ο άλλος χαίρεται. Μισό λεπτό, να δείξω. Να τη η ταμπέλα. Μπαίνουμε μέσα. Έτοιμος? Πάμε. Because we are living in a material world and I am a material girl. Βγήκαμε από το εμπορικό κέντρο, όπως βλέπετε έχει αρχίσει να νυχτώνει. Παιδιά, ψωνίσαμε, κουβαλάμε τώρα 2 τεράστιες σακούλες. Δεν θα σας τα δείξουμε τα ρούχα, θα τα δείτε στα επόμενα βίντεο. Και τώρα είμαστε στην έξοδο του εμπορικού κέντρου, από κάτω είναι ο σταθμός. Θα επιστρέψουμε στο ξενοδοχείο, θα αφήσουμε τα πράγματα και θα δούμε τι άλλο θα κάνουμε. Μείνετε μαζί μας και γράψτε μας, περνάτε καλά? Αυτό μας ενδιαφέρει, να είμαστε καλή παρέα. Πριν βγούμε για τη βραδινή μας βόλτα, ήρθαμε στο σπα του ξενοδοχείου. Θέλω να στο δείξω. Εδώ είναι η αίθουσα αναμονής. Υπέροχα δεν είναι? Πάρα πολύ γκράντε. Έλα να δεις το γυμναστήριο, δεν παίζεται. Κοίτα, πεντακάθαρο, καινούρια μηχανήματα όλα. Δεν έχει κόσμο τώρα, είναι τέλεια γιατί είναι κάπως αργά το απόγευμα. Και εδώ είναι η σάουνα. Θα σφραγίσω εγώ την πόρτα να βράσεις μια χαρά. Και εδώ έχει και τις ντουζιέρες. Μιλάμε για πάρα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, το έχετε καταλάβει. Πάω να αλλάξω για να κάνω και εγώ τα σέα μου και τα μέα μου και θα τη δείτε τη συνέχεια σε λίγο. Έβρασα, μανούλα μου, μέσα στη σάουνα. Τι βαθμή είναι αυτή? Έτσι και μου ρίξεις πατάτες θα γίνω το τέλειο γεύμα. Πω. Έχω λιώσει. Πού είναι άλλος? Καλέ, ζεις? Πού είσαι? Εδώ είμαι, πάω να ρίξω λίγο νερό. Θα ρίξεις νερό, αυτό το καυτό που κάνει, που ζεσταίνει? Πάει. Εδώ θα αφήσουμε τα κοκαλάκια μας, με ρέγουλα. Παιδιά, αν δεν σας ξαναδούμε, να ξέρετε ότι σας αγαπήσαμε πολύ. Αχ, παιδιά, ωραία ήταν η σάουνα, αναγεννηθήκαμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για βραδινό φαγητό.
Ξεκουραστήκαμε αρκετά. Δεν υπάρχει τίποτα ωραιότερο από το να κάνετε σάουνα. Παιδιά, πραγματικά σας το προτείνουμε. Φεύγουμε από το ξενοδοχείο τώρα και πάμε για φαγητό. Είναι κάπως αργά. Θέλω να σας πω ότι διαλέξαμε σήμερα να πάμε σε ένα εστιατόριο που ένας φίλος από το Instagram μας το πρότεινε. Ο Αγισίλαος είναι αυτός και τον ευχαριστούμε πολύ. Αν θέλετε κι εσείς να έχουμε πιο ζεστή επικοινωνία, μπορείτε να γραφτείτε στο Instagram, να μας ακολουθήσετε και να τα λέμε και από εκεί. Λοιπόν, αυτό το εστιατόριο το λένε Zoom Spazia, κάπως έτσι. Το ξέρετε ότι με τα γερμανικά δεν είμαι και ο καλύτερος. Γλωσσοδέτης, ναι. Έχουμε κάνει κράτηση, όπως είπα, γιατί δεν υπήρχε τίποτα τραπέζι, γενικά υπήρχε ένα θέμα. Υποτίθεται ότι είναι ένα από τα ωραιότερα εστιατόρια εδώ στο Αμβούργο. Πάμε να το δοκιμάσουμε και να σας πούμε τη γνώμη μας. Ήρθαμε σε αυτό το εστιατόριο που μας προτείνανε, αυτό το που δυσκολεύομαι να το πω, το Zoom Spartzle, κάπως έτσι, και ξεκινήσαμε με ροζέ κρασάκι, σερβίρο, και να σας πω ότι πρόκειται για έναν πάρα πολύ ζεστό και κόζι χώρο. Όπως θα δείτε, είναι ένα μικρό μαγαζάκι και έχει μεγάλους πάγκους ο ένας δίπλα στον άλλον. Πολύ ωραία περιοχή, πολύ ησυχή, πολύ ωραία θέα έξω. Στην υγειά σας και Μιχάλη, στην υγειά σου. Καταρχάς, να ευχαριστήσω ακόμα μία φορά τον Αγισίλαο. Το εστιατόριο που μας έστειλε είναι σούπερ παραδοσιακό, αρέσει πάρα πολύ στους ντόπιους εδώ. Και να σας πω και τι παίζει με αυτό το εστιατόριο. Από ό,τι κατάλαβα, το Spätzle σημαίνει σπουργίτη, κάτι τέτοιο. Και κάνει αυτά τα χειροποίητα ζυμαρικά, τα οποία είναι σαν σπουργιτάκια, με διάφορα. Εγώ έχω πάρει με ένα σαν ρολό κιμά είναι, δεν ξέρω, με μια φοβερή σάλτσα, και θα το δοκιμάσω βέβαια μπροστά σας. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι σχεδόν εμπειρία να φας αυτό το πράγμα. Αλλά να σας πω ότι έχει μόνο αυτό, δηλαδή αυτά τα ζυμαρικά με ένα είδος κρέατος και με διάφορα άλλα που θα τα δείτε αργότερα. Προτείνουμε λοιπόν αυτό το εστιατόριο και θα πω και εγώ στην υγειά σας. Περνάμε υπέροχα και αν περνάτε κι εσείς καλά, να μας το πείτε, παιδιά. Φιλιά. Εγώ, παιδιά, επέλεξα αυτά τα παραδοσιακά ζυμαρικά με ρόκα και παρμεζάνα. Έχει και κουκουνάρι, έχει και ντοματίνια. Ας τα δοκιμάσω. Αυτή είναι παραδοσιακή κουζίνα από την Νότια Γερμανία. Είναι πολύ ωραία. Είναι ωραία, είναι ωραία. Πολύ ενδιαφέρουσα κουζίνα. Παιδιά, δεν ξέρω τι σημαίνει ταξίδι για εσάς, αλλά θέλω να σας εξομολογηθώ ότι για εμάς ταξίδι σημαίνει αυτό. Να είμαστε σε ένα μικρό μέρος, σε ένα πολύ ζεστό εστιατόριο που βγάζει φιλοξενία πραγματικά, που δεν είναι τουριστήλα, σε μια πανέμορφη γειτονιά, να απολαμβάνουμε το κρασάκι μας και να βλέπουμε έξω τα σπίτια και τον κόσμο. Αυτό είναι ταξίδι, αυτό επιθυμούμε. Αγαπάμε να είμαστε μέρος της ζωής μιας πόλης και αυτό θέλουμε να δείχνουμε. Στην υγειά σας. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι εδώ η γειτονιά. Βλέπετε, καθόμαστε δίπλα στο παράθυρο και περνάει κόσμος. Είναι τόσο όμορφα. Και θα πιούμε στην υγεία των όμορφων ταξιδιών. Γεια μας, Σπύρο. Γεια μας. Ακόμα μια νύχτα μαζί, σ' αυτή τη ζωή την πεζή. Σιγά μη σε άφηνα εγώ χωρίς να σε βγάλω βόλτα. Ήρθαμε πάλι στη Ρίμπενμπαχ, κάπως έτσι τη λένε αυτή την οδό, στο Σανκτ Πάουλι. Εδώ πέρα ξέρεις που χτυπάει η καρδιά του Βερολίνου. Του Βερολίνου είπα, καλά, συγχωρέστε με, είναι από το πολύ ροζέ. Η καρδιά του Αμβούργου ήθελα να πω. Και τι έλεγα, ναι, χτυπάει εδώ η καρδιά και ήρθαμε κι εμείς για να περάσουμε ένα υπέροχο Σαββατόβραδο. Έχει βέβαια πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ κίνηση, είναι όπως εχθές, είναι πανέμορφα και πάμε να δούμε πώς θα περάσει αυτή η βραδιά. Έχεις να πεις κάτι? Let's go. Let's go. Το είπε για τους αγγλόφωνους φίλους μας. Να το πάρω στην Αθήνα, να σωλήσουμε του χρόνου, γιατί να πάει χαμένο. Στα καλύτερα ήρθαμε πάλι, στο Wunderbar. Πολύ γνωστό μπαράκι εδώ της περιοχής, όπως βλέπετε είναι και πολύ ιδιαίτερο. Στην υγειά σας!
Και δικαιωματικά, παιδιά, το Reeperbahn είναι ο δρόμος της αμαρτίας του Αμβούργου. Είσαι κι εσύ ένας boomer ξεγυρισμένος. Καλημέρα από το Αμβούργο. Έχω μία φίλη, τη Δέσποινα, που κάθε φορά που τρώει τον άμπακα προσεύχεται να της κάτσει όλο στον ποπό. Και ευχή της πιάνει, παιδιά, γιατί η Δέσποινα είναι μία κουκλάρα και ευάρεη και ευήλια. Εγώ πού να προσευχηθώ να κάτσει όλο αυτό το φαγητό? Έχω πιτσικάρι, δεν πάει άλλο. Ξέρεις τι είναι να ξυπνάς, να κατεβαίνεις για πρωινό με αυτό τον καημό? Καλημέρα. Εγώ θα εστιάσω στο χθεσινό βράδυ. Τι νύχτα ήταν αυτή? Το αποδεικνύει αυτή εδώ η σφραγίδα στο χέρι μου. Πραγματική κρεπάλη. Καλημέρα. Yesterday I was clever, wanted to change the world. Το θερμόμετρο λέει 3 βαθμούς Κελσίου, αλλά έχει υπέροχο ήλιο και έχουμε βγει βόλτα και έχουμε έρθει αυτή τη στιγμή στο Δημαρχείο του Αμβούργου. Εντάξει, είναι ένα εμβληματικό κτίριο, πάρα πολύ όμορφο. Είμαστε εδώ μπροστά στην πλατεία, είναι και το άγαλμα της υγείας εδώ. Μπορείτε να μπείτε μέσα, να το επισκεφτείτε, έχει πάρα πολλούς χώρους. Είναι τεράστιο κτίριο όπως βλέπετε, πάρα πολύ ωραίο. Και είναι πάρα πολύ ωραία και η περιοχή εδώ γύρω. Περάσαμε από το εμπορικό κέντρο πριν, βέβαια σήμερα είναι Κυριακή και είναι κλειστά, αλλά τα μαγαζιά είναι πάρα πολύ ωραία εδώ με τις βιτρίνες. Εδώ αυτή η πλατεία είναι πανέμορφη και θα δείτε μετά που θα περάσουμε, έχει ένα κανάλι και βγαίνεις στις λίμνες και συνεχίζεις τις βόλτες στο κέντρο της πόλης. Εδώ είναι βέβαια η καρδιά του Αμβούργου και χαιρόμαστε πάρα πολύ να περπατάμε σε αυτό το μέρος. Είναι καταπληκτικό. Έχει πάρα πολύ ωραία μέρη τα οποία δεν θα προλάβουμε να τα δούμε όλα. Μας είπαν όλοι να πάμε και σε αυτό το υπόγειο τούνελ του Έλβα που περνάς κάτω από το ποτάμι και βγαίνεις από τη μια όχθη στην άλλη. Αλλά παιδιά, από εδώ είναι γύρω στη 1,5 ώρα για να πάμε. Δεν νομίζω να προλάβουμε. Είναι όμως ένα αξιοθέατο που πρέπει να το τσεκάρετε αν έρθετε. Και να πάτε να δείτε και άλλα πράγματα. Από παλιά κτίρια παραδοσιακά. Μα πόσο όμορφη μπορεί να είναι μια πόλη. Έκπληξη το Αμβούργο. Μεγάλη έκπληξη. Συμφωνείτε? Για πείτε μας τη γνώμη σας. Έχουμε μπει μέσα στο Δημαρχείο, βλέπετε και το συντριβάνι το περίφημο και ο χώρος μέσα είναι πάρα πολύ ωραίος. Τώρα θα σας πάω μια βόλτα να τον δείτε. Έχει και οδηγούς που μπορούν να σας ξαναγήσουν μέσα στις αίθουσες, αν θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες. Θέλω να τον δείτε αυτό το χώρο εδώ, είναι πολύ ωραίος. Βλέπετε πόσο ωραίο είναι το Δημαρχείο μέσα. Βέβαια έρχεται εδώ κόσμος και φορτογραφίζεται γιατί είναι παλιό, εντυπωσιακό, η οροφή φοβερή, Πολύ όμορφο Δημαρχείο. Όπα, τι έγινε παιδιά, χτυπάνε οι καμπάνες? Πω ομορφιές. Πάρα πολύ χαίρομαι για το Αμβούργο.
Είμαστε δίπλα από το Δημαρχείο και έχουμε βγει εδώ σε αυτό το κανάλι. Βγήκαμε στις λίμνες, που όπως βλέπετε εδώ έχει πάρα πολύ κόσμο. Τα κτίρια εδώ είναι ακόμα πιο ωραία και πίσω έχει πολύ ωραία κτίρια. Μου έχουν πει ότι το καλοκαίρι εδώ είναι πολύ πιο ωραία γιατί έχει κόσμο περισσότερο που είναι σαν να κάνει διακοπές. Εντάξει, τώρα με το κρύο μία βόλτα μπορείς να κάνεις στην πραγματικότητα και να μπεις σε ένα καφέ. Αλλά το καλοκαίρι έχει και περισσότερα βαρκάκια, κρουαζιέρες. Είναι λέει πολύ πιο ωραία. Πόσο πιο ωραία μπορεί να είναι, δεν ξέρω. Πάντως και αυτό που βλέπω με έχει αφήσει άφωνο. Περνάω με κόκκινο, πολύ φοβάμαι ότι κινδυνεύω. Εντάξει παιδιά, τη γλίτωσα. Και θέλω να σας κάνω ένα πλάνο εδώ στις λίμνες κάτω, να δείτε πόσο όμορφα είναι και εδώ. Α, έχει βαρκάκια που κάνουν βόλτα. Βλέπετε, τι ωραία. Αριστούργημα. Αυτά τα καραβάκια που βλέπετε εδώ πίσω μου στη λίμνη δεν κάνουν κουραζιέρα, είναι μπαράκια. Είναι μπαράκια που λειτουργούν αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να πείτε, να πιείτε το καφέ σας, το κρασί σας. Τα περισσότερα έχουν ποτά δηλαδή και κοκτέιλ. Και να χαζεύετε τη λίμνη και τα τρένα που περνάνε γύρω-γύρω και το πόσο ωραία είναι να ζεις εδώ. Τι ωραία ηρεμία σήμερα. Είναι Κυριακή, είναι κάπως ήσυχα. Αλλά και τις άλλες μέρες, να σας πω, δεν είχε και τρομερή κίνηση. Γενικά είναι μια πάρα πολύ cozy πόλη. Είναι έτσι cool και ήρεμη, ούτε πολύ θόρυβος, ούτε πολύ κίνηση. Παρότι είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας, έτσι. Αλλά δεν γίνεται κανένας χαμός. Πόσα μας αρέσουν αυτά τα κυριακάτικα πρωινά στις μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις, που είναι έτσι ήσυχα, ο κόσμος είναι χαλαρός, περπατάει, ξεκουράζεται από την εβδομάδα της δουλειάς και βρίσκει ευκαιρία την Κυριακή το πρωί να κάνει περίπατο δίπλα στη λίμνη, δίπλα σε ένα πολύ ωραίο περιβάλλον, καθαρό και αναζωογονητικό. Και πραγματικά, κοιτάξτε το θέαμα από εδώ που περπατάμε δίπλα στη λίμνη. Δεν είναι υπέροχα? Είμαστε έξω από το Kunsthalle, δηλαδή από την αίθουσα τέχνης του Αμβούργου. Ένα από τα σημαντικότερα μουσεία της Ευρώπης. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί λέει και ότι είναι από το 1867, αλλά έχει απ' έξω τα ονόματα μεγάλων καλλιτεχνών όπως του Μικελάντζελο, του Ραφαέλ, του Ντύρερ. Οπότε πάμε τώρα μέσα να δούμε και τα έργα τους. Ελάτε! Πρέπει να ομολογήσω ότι αυτό το μουσείο έχει φοβερή συλλογή από ιμπρεσιονιστές. Ρενουάρ, Μονέ, Μανέ, βλέπω πάρα πολύ ωραία έργα. Ο Σπύρος κάνει κάποια κοντινά. Τώρα έχω χάσει βέβαια μέσα σε αυτό το μουσείο. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Πολύ σημαντικό μουσείο είναι αυτό. Να το επισκεφτείτε αν έρθετε. Είμαι στην αίθουσα με τους πιο σύγχρονους καλλιτέχνες και έχω δει πάλι και εδώ έργα του Μουνκ. Αν έχετε δει το βίντεο που έχουμε κάνει στο Όσλο, θα ξέρετε πόσο λατρεύουμε αυτό το ζωγράφο. Έχει εδώ Κίρχνερ, έχει Καντίνσκι. Δεν έχει τελειωμό ο κατάλογος. Έχει υπέροχα, πολύ σημαντικά έργα. Ζορτζ Μπρακ βλέπω εδώ και ένας Πικάσο πίσω μου. Πίσω μου σε έχω, Πάμπλο. Και απολαμβάνοντας Όσκαρ Κοκόσκα, θέλω να σας πω ότι αν σας ενδιαφέρει περισσότερο υλικό από αυτό το μουσείο, εκτός από ότι έχουμε τραβήξει μέσα εδώ, μπορείτε να δείτε και στο Instagram κάποια έργα που έχουμε φωτογραφίσει και στη σελίδα μου στο Facebook ακολουθώ αυτό το μουσείο, οπότε μπορείτε και εκεί να βρείτε περισσότερα στοιχεία, να το ακολουθήσετε και να είσαστε ενημερωμένοι για τις εκθέσεις του. Πάντως εγώ κάνω ό,τι μπορώ για να σας πείσω ότι αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό μουσείο, από τα ωραιότερα που έχουμε επισκεφθεί.
Θαυμάσαμε καλλιτέχνες, θαυμάσαμε τέχνη, από κλασική μέχρι ιμπρεσιονισμό. Ευχαριστηθήκαμε, ήταν ό,τι καλύτερο, πραγματικά μας γέμισε αυτή η εμπειρία. Κατεβήκαμε στο υπόγειο του μουσείου, όπου έχουμε κι άλλεν τέχνεν μοντέρνεν. Όπως βλέπετε, τα γερμανικά μου βελτιώνονται. Δεν ξέρω αν σας το έχω πει, αλλά σε ένα μουσείο στη Βιέννη είχε κάτι σκαμπουδάκια έκθεση. Ήταν, εγώ δεν κατάλαβα, έκατσα να ξεκουραστώ. Ήρθαν οι security και με σηκώσανε στα χέρια. Όπως τη Μάρθα Καραγιάννη στις ταινίες του Δαλιανίδη. Το πούπουλο μου έλειπε. Πού να καταλάβεις, σε αυτά τα πολύ μοντέρνα δεν καταλαβαίνεις πού είναι το σκουπίδι, πού είναι το έργο. Ευτυχώς εδώ είναι όλα έργα, είναι τέλεια. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραία που είναι και αυτή η αίθουσα. Βλέπω και μία μηχανή κομμένη στα δύο. Περίμενε, θα σου δείξω τώρα κάτι. Ένα μαγκάλι κάρβουνα. Άντε τώρα να με πείσεις ότι αυτό δεν το έχουν για να ζεσθενόμαστε. Επίσης, η μηχανή κομμένη στα δύο. Νάτι. Αυτό κάτι μου λέει. Έχει μια αναφορά. Δεν είναι πολύ ωραίο? Το βρίσκω τέλειο. Μοντέρνα τέχνη. Βγήκαμε και σε μία άλλη αίθουσα ψηλά που έχει πάρα πολύ κόσμο, γιατί έχει μία παροδική έκθεση του Anders Zorn και έχει όλα του τα έργα. Και ο κόσμος εδώ είναι ο ένας πάνω στον άλλον, πραγματικά. Δεν έχει τόσο κόσμο ολόκληρο το μουσείο. Αλλά επειδή αυτή η έκθεση είναι πολύ σημαντική, κοιτάξτε αυτό το έργο του, πάρα πολύ ωραίο δεν είναι? Εδώ βλέπουμε και πολλές φωτογραφίες και βίντεο από τον καλλιτέχνη. Έχουν έρθει όλοι να τον δουν και από ό,τι καταλαβαίνω έχουν έρθει από όλη την Ευρώπη. Πάρα πολύ ωραία είναι και εδώ. Αυτό το μουσείο τελικά έχει πολύ μεγάλη ποικιλία σε έργα και εποχές και καλλιτέχνες. Όντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Βγήκαμε και έξω από το μουσείο, το οποίο ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Είναι πολυσυλλεκτικό, είναι σημαντικό, έχει πολύ σπουδαία έκθεση, πολύ σπουδαία έργα, η βασική του έκθεση, αλλά αν έρθετε να τσεκάρετε και τις περιοδικές εκθέσεις, σαν αυτή που είδαμε κι εμείς, γιατί είναι και αυτές πολύ σημαντικές. Και επίσης θέλω να διευκρινίσω ότι επειδή κάνω πλάκα με τη μοντέρνα τέχνη, δεν σημαίνει ότι δεν την υπολείπτομαι τα μάλα. Αντίθετα, την αγαπώ πάρα πολύ, γιατί πιστεύω ότι είναι ο τρόπος που οι καλλιτέχνες βλέπουν τη ζωή, βλέπουν το σήμερα. Απλώς μου αρέσει να τρολάρω αυτούς που λένε εντάξει μωρέ, τι έκανε ο Μοντριάν, πήρε κάτι χρώματα και τα έβαλε στη σειρά. Δεν είναι έτσι, παιδιά. Ας πάρει και αυτός που το λέει κάποια χρώματα, να τα διαλέξει στο σωστό μέγεθος, στη σωστή σειρά, να τα κάνει κάδρο και μετά να έρθει να το συζητήσουμε. Αν νομίζουν κάποιοι ότι η σύγχρονη τέχνη είναι εύκολη. Για να εξηγούμαστε. Και τώρα, επειδή είμαστε σε μια περιοχή εδώ, ας πούμε στο σταθμό το κεντρικό, πάμε βόλτα σε μια γειτονιά που είναι πίσω από το σταθμό, που είναι και αυτή πολύ γνωστή, πολύ γραφική, έχει πολύ ωραία μπαράκια, να δούμε πώς είναι, να τη δείτε κι εσείς μαζί μας. Τι λέτε, πάμε, Σπύρο, τι λες? Πάμε, εγώ είμαι μέσα. Ο Σπύρος είναι μέσα. Αφού είναι ο Σπύρος μέσα, είστε κι εσείς. Σας βλέπω, θέλετε. Παιδιά, είναι πολύ ωραία αυτή η γειτονιά πίσω από το σταθμό και για να σας βοηθήσω να τη βρείτε, λέγεται Σεντ Γεώργ. Έτσι λέγεται. Είναι στην ουσία ένας κεντρικός δρόμος με πολλά στενά δρομάκια γύρω-γύρω, με μικρά μαγαζάκια, πάρα πολύ ωραία, πολύ καλλιτεχνικά, πολύ ιδιαίτερα. Έχει άλλο χρώμα από το υπόλοιπο Αμβούργο και πραγματικά αξίζει μια επίσκεψη. Έχει και πολλά ξενοδοχεία εδώ για να μείνετε αν θέλετε, αλλά επειδή δεν το θεωρούμε εμείς και τόσο κέντρο σύμφωνα με τα ενδιαφέροντά μας, προτιμήσαμε να μείνουμε εκεί που μείναμε. Νομίζω ήταν πολύ καλύτερη επιλογή. Αλλά για βόλτα εδώ, για ποτάκι, για φαγητάκι, είναι υπέροχα. Σπύρο, τι λες, συμφωνείς? Όχι, είναι απόκεντρο. Δεν είναι ακριβώς το κέντρο του Αμβούργου. Ναι, είναι παραέξω. Αλλά για μια βόλτα απογευματινή νομίζω ότι είναι ό,τι πρέπει. Άρα συμφωνείς με αυτά που λέω? Έχει χρώμα. Ωραία. Συμφωνώ, ναι. Λοιπόν, δείτε και λίγο μπροστά αυτά τα κτίρια. Βλέπετε ωραίος δρόμος? Πανέμορφα είναι.
σε αυτή την τόσο ωραία γειτονιά δεν μπορούσαμε παρά να καθίσουμε για ένα Aperol Spritz. Και καθίσαμε σε ένα από τα ωραιότερα καφέ της περιοχής που λέγεται Γνώσα. Όπως βλέπετε είναι πολύ ατμοσφαιρικό, πάρα πολύ ωραίο. Έχει δύο αίθουσες. Εμείς καθίσαμε στην πίσω που βλέπει σε μία αυλή και απολαμβάνουμε το απεριτίβο μας. Το οποίο το κάνουν τέλειο. Αχ, κουραστήκαμε παιδιά, αλλά εδώ είναι χαλαρά και όμορφα και ζεστά προπαντός. Οπότε θα ξεκουραστούμε, θα πάρουμε δυνάμεις. Στην υγειά σας, πάντα τέτοια, όλα καλά. Yesterday I was clever. Wanted to Βγήκαμε από αυτό το ωραίο καφέ. Έχει πολύ κρύο, έχει νυχτώσει. Γελάει ο Μιχάλης. Και τώρα λέμε να πάμε κάπου για βραδινό φαγητό. Για να δούμε πού θα μας βγάλει ο δρόμος. let go of who you are, become who you might be. Περπατάμε μισή ώρα για να βρούμε εστιατόριο να πάμε για φαγοπότεν, αλλά δεν μας νοιάζει καθόλου γιατί η διαδρομή είναι απολαυστική, όπως είδατε κι εσείς από τα πλάνα του Σπύρου, ο οποίος κάθε τόσο σταματάει, ξυλιάζω εγώ και κάνει πλάνα. Και τώρα βρήκαμε ένα εστιατόριο που λέμε να καθίσουμε. Για πάμε να δούμε, είναι ανοιχτό. Αχ, παλιόπαιδα, εσείς στο Instagram μας κακομαθαίνετε, γιατί μας προτείνατε αυτό το εστιατόριο το οποίο είναι καταπληκτικό. Το λένε Kaisers, είναι σε αυτήν εδώ την περιοχή κάτω στο λιμάνι. Και παιδιά μου, έχω διπλή χαρά, γιατί αυτό το εστιατόριο έχει fish and chips. Ένα από τα αγαπημένα μου πιάτα ever. Μπορώ να ζω στην πραγματικότητα μόνο με fish and chips. Και δεν βρίσκω την ώρα να ξεκινήσω το φαγοπότη, αλλά θέλει και ο Σπύρος να πει τη γνώμη του. Για πάμε να τον ακούσουμε. Και εγώ λατρεύω το fish and chips, οπότε η γνώμη μου είναι η καλύτερη. Ας το δοκιμάσω. Τέλειο. Πραγματικά πολύ ωραίο. Στην υγειά σας. Εδώ με το σκουφί στο λιμάνι είμαι σαν ψαράς ή μάλλον σαν τον παππού με την πύρα. Να σας πω την αλήθεια, δεν πολύ κατάλαβα αν του άρεσε το Σπύρου, οπότε θα το δοκιμάσω κι εγώ και θα βάλω και από αυτή την υπέροχη σως ταρτάρ που τη δοκίμασα με τις πατάτες για να δω αν είναι ωραίο. Αν έχει πολύ λαδί, αν είναι καλοτηγανισμένο, ξέρετε όλα αυτά. Είναι πολύ ωραία τηγανισμένο, πολύ ωραίο το ψάρι, φρέσκο, καθόλου σκληρό, τρυφερό. Παιδιά, έχει πολύ καλό fish and chips εδώ. Άντε, εσείς που το προτείνατε, μας φτιάξατε πάλι. Παιδιά, κάνει τόσο κρύο που πάγωσα το κινητό μου. Έχασα το GPS, παραλίγο να χαθούμε. Ευτυχώς δεν χαθήκαμε. Δεν το έχω ξαναζήσει αυτό. Δεν έχει πάθει ποτέ τίποτα το κινητό, ούτε καν στο Όσλο, ούτε στο Ελσίνκι, πουθενά. Σήμερα τα έπαιξε. Τέλος πάντων, ήθελα να σας φέρω σε ένα μέρος να το δείτε και αυτό. Βέβαια είναι βράδυ, αλλά θα σας πω δύο λόγια. Όταν θα έρθετε μέρα να τα ξέρετε. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο μπούνκερ. Το μπούνκερ είναι το οχυρό εδώ του Αμβούργου. Είναι ένα τέρας κτίριο στην πραγματικότητα, το οποίο το κάνανε στην περίοδο του πολέμου για να προφυλαχτούν από τους βομβαρδισμούς των συμμαχικών δυνάμεων. Οι τοίχοι έχουν πάχος 3 μέτρα. Αλλά δεν θέλανε μετά τον πόλεμο να τον κρεμίσουν, γιατί εντάξει, έχει κάποια σημασία για αυτούς. Οπότε τι κάναν? Χτίσαν πάνω από την ταράτσα του, ξέρω εγώ πώς να το πω, 2-3 ορόφους και βάλανε κήπους και λουλούδια και πηγαίνει κόσμος, έχει καφετέριες, μπαρ, διάφορα και διασκεδάζει. Και έχει γίνει ένα σημείο το οποίο εντάξει, τώρα δεν το λες τόσο τέρας, αλλά δεν το λες και ωραίο. Θα σας το δείξω, μη μου πείτε τι ώρα μας έφερες, τι να κάνουμε κι εμείς. Νύχτα ήρθαμε και εμείς νύχτα το βλέπουμε. Αν και φαίνεται και από το ξενοδοχείο. Οπότε να, πάρτε μια ιδέα. Καταλαβαίνετε τίποτα? Δεν νομίζω. Θα προσπαθήσει ο Σπύρος να σας κάνει κανένα κοντινότερο. Παιδιά, δεν αντέξαμε. Μπήκαμε στο μπούνκερ και ανεβαίνουμε πάνω. Θέλουμε να το δούμε αυτό το οχυρό. Ας είναι βράδυ. Άντε, ελάτε μαζί μας και σε αυτή την τρέλα. Αυτό λοιπόν είναι μέσα το οχυρό. Είναι πολύ παράξενο. Έχει διάφορα μπαράκια από εδώ και από εκεί. Προσπαθούμε να βρούμε πού να κάτσουμε. Μιχάλη, υπάρχει κάτι ανοιχτό? Δεν ξέρω, αλλά αυτός είναι ο χώρος ο φοβερός, έτσι. Ναι. Το οχυρό είναι απίστευτο. Είναι όλο από τσιμέντο, με πάχος που σου είπες 3 μέτρα ή τι? 3 μέτρα είναι το πάχος. Πάμε να ρωτήσουμε όμως πρώτα. Για πάμε εδώ. Εδώ με μια κοπέλα ψαχνόμαστε. Ναι. Να δούμε, λειτουργεί τίποτα? Κάτι υπάρχει εδώ, αλλά είναι όλο έρημα.
Λοιπόν, μέσα σε αυτό το χώρο υπάρχει και ξενοδοχείο. Μπήκαμε μέσα και ρωτήσαμε πώς μπορούμε να πάμε επάνω. Βέβαια, το θέμα είναι το μπούνκερ το ίδιο εδώ που βλέπετε αυτούς τους απέσιους τοίχους. Αλλά τι να κάνουμε, να, τους είδαμε. Λέμε μήπως επάνω έχει κανένα μπαράκι να πάμε να καθίσουμε. Εδώ η θέα είναι σε όλη την πόλη, γι' αυτό το χρησιμοποιούν πια και σαν πολιτιστικό χώρο βέβαια. Αλλά αυτό που ψάχνουμε αυτή τη στιγμή είναι κάπου να ζεσταθούμε και να πιούμε ένα ποτάκι. Γιατί είναι Κυριακή βράδυ και όλα τα άλλα είναι τελείως κλειστά. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε ότι είμαστε σε απίστευτο ύψος. Και έχει 1, 2, 3 ορόφους επάνω που έχουν βάλει και λουλούδια τρομάρα τους για να μορφύνουν αυτό το τέρας. Τέλος πάντων, μη θυμάμαι μετά του πολέμου, γιατί τα παίρνω. Και τα παίρνω περισσότερο γιατί αυτή η ιστορία συνεχίζεται. Με τους πολέμους, ας μην πικραθούμε. Να, βλέπω εδώ κάτι φώτα. Βλέπετε πως είναι πίσω. Έχουν βάλει κήπους για να ομορφύνουν αυτά που δεν ομορφαίνουν με τίποτα. Πάμε. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το κομμάτι έχει ιστορική σημασία. Οκ. Ας το ζήσουμε κι αυτό. Ελάτε, πάμε. Βρήκαμε άκρη. Ανεβήκαμε μέχρι την ταράτσα 3 ορόφους, αλλά τζάιφος. Στα ελληνικά τζίφος. Είναι όλα κλειστά. Δεν υπάρχει κανένα μπαράκι ανοιχτό. Έχει εδώ πέρα μέχρι μαγαζιά, λέει, σάλες για να φας. Τα διαφημίζουν όλα, αλλά είναι όλα κλειστά. Βέβαια, άξιζε τον κόπο η όλη ταλαιπωρία. Πονάνε τα ποδάρια μου. Βλέπετε ένα εδώ, από εδώ μπαίνεις, όλα αυτά είναι μαγαζιά, γύρω-γύρω. Και μπορείς να περιπλανηθείς, να φας, να πιείς, να δεις τη θέα τη φοβερή άλλη ώρα. Όχι την ώρα που ήρθαμε εμείς. Τι να κάνουμε. Δεν χορταίνω όμως να βλέπω τη θέα από εδώ. Ωραία σκέψη είχαν να κάνουν πολιτιστικό κέντρο, ξέρω εγώ, τέτοιο χώρο, όλο αυτό το πράγμα. Γιατί είναι στο κέντρο του Αμβούργου. Βλέπετε εδώ κάτω έχει και ένα στάδιο. Πολύ εντυπωσιακό το στάδιο. Και το ξενοδοχείο όμως φαίνεται από εδώ. Γιατί από το ξενοδοχείο βλέπουμε και το μπούνκερ, σας το είπα. Και τώρα πρέπει να κατέβουμε όλους αυτούς τους ορόφους για να πάρουμε το ασανσέρ να βγούμε στην είσοδο. Το θέμα είναι ότι δεν ήπιαμε. Βέβαια, εντάξει, κάτι θα βρούμε εμείς. Αλλά κάναμε μια ωραία βόλτα. Τι λέτε, θα την κάνετε αν έρθετε? Για πείτε μας. Και εδώ κάτω που έχει μια λάνα, για να δω, θα τη δείτε εδώ. Ό,τι βλέπετε τέλος πάντων ήταν η χριστουγεννιάτικη αγορά. Είχαν βάλει και καρουζέλ. Γινόταν χαμός εδώ πριν από 1 μήνα. Τώρα ερημιά. Και να σας πω και κάτι ακόμα. Πριν από λίγο πήγαμε σε μια γειτονιά εδώ από πίσω για κάτι μπαράκια. Ήταν ανοιχτά, αλλά ήταν χάλια. Δεν καθίσαμε. Εμείς δεν δείχνουμε αυτά που δεν μας αρέσουν. Οπότε λέμε ας πάμε στο μπούνκερ. Αλλά και εδώ που ήρθαμε τίποτα. Never mind. Καλή διάθεση να υπάρχει, παιδιά. Και όλα γίνονται. Βλέπω τώρα και τον πύργο εδώ. Φαίνεται πίσω. Φαίνεται, φωτίζει πάνω από το κεφάλι μου βγαίνει. Έλα. Πολλά σας είπα. Πάμε να δούμε πού θα καταλήξει αυτή η νύχτα. Να λοιπόν που κατέληξε η απόψινή βραδιά στο λόμπι του ξενοδοχείου. Πρώτον, γιατί όλα τα μπαράκια ήταν κλειστά και δεύτερον, γιατί έκανε τόσο κρύο που we bite it. Κοινώς το δαγκώσαμε. Δεν πειράζει, παιδιά μου, θα κλείσει αυτή η βραδιά με ένα υπέροχο ροζέ σπουμάντε, το οποίο θα το πιω στην υγειά σας. Αχ, τι ωραία αναζωογονητική γεύση. Και εγώ θα ζεσταθώ με μια παγωμένη μπύρα, η οποία έχει αυτό το σηματάκι εδώ. Είναι τοπική μπύρα αυτή. Στην υγειά σας. Καλημέρα από το Αμβούργο. Καλημέρα, παιδιά. Βλέπετε τι ωραία συλλογή έχω κάνει και σήμερα. Θέλω να πω ότι προσθέθηκε και φρέσκος Σολομός εδώ μπροστά μου. Δείτε τα πριν τα κατεβάσω. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε νωρίς σήμερα και κατεβήκαμε για ένα γερό πρωινό. Σου πάει. Όπως καταλάβατε, είμαστε στο αεροδρόμιο διότι ήρθε η στιγμή της αποχώρησης. Σπαϊμιώτες και σπαϊμιώτισσες, αυτό ήτανε. Ένα ακόμα βίντεο, μία ακόμα εκδρομή, έφτασαν στο τέλος τους. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, μπορείτε να μας κάνετε like. Και αν το να ξαναβρεθούμε το βρίσκετε καλή ιδέα, τότε μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούρια βίντεο. Επίσης, κάποιοι μας έχετε στείλει hype. Τι είναι, δεν ξέρω.
ξέρω, ελπίζω να είναι για καλό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα hype. Μακάρι να μπορούσα να σας στείλω κι εγώ hype, να έχουμε ο καθένας το hype του. Λοιπόν, έχω να σας πω εγώ ότι το Αμβούργο μας ξετρέλανε. Είναι μια πανέμορφη πόλη, την προτείνουμε να έρθετε οπωσδήποτε για διακοπές, για βόλτες, υπέροχα θα περάσετε. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς από το Instagram που μας στείλατε tips και οδηγίες και διάφορα μαγαζιά να πάμε από εδώ από εκεί. Ήσασταν χρήσιμοι και υπέροχοι όπως πάντα. Και πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Γιάννη, ο οποίος στην πραγματικότητα μου οργάνωσε αυτό το ταξίδι, μου το έκανε καλύτερο. Καλά, ο Γιάννης ούτως ή άλλως μου έχει κάνει τη ζωή καλύτερη, αλλά εν πάση περιπτώσει τον ευχαριστώ ακόμα μία φορά και ελπίζω να είναι καλά, τον αγαπώ πολύ. Τα λέω από εδώ γιατί τώρα που είμαι εγώ εδώ, αυτός είναι στην Πάτρα και δεν βρεθήκαμε στο Αμβούργο. Σας φιλώ, σας αγαπώ, ελπίζω να σας ξαναδώ σύντομα και σας αφήνω στα χέρια του Σπύρου για να σας πει και αυτός δύο λόγια. Σας αποχαιρετώ κι εγώ από εδώ τις μόδες Σαντ Πάουλι. Περάσαμε πολύ όμορφα στο Αμβούργο, στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας. Είναι μια πόλη πολιτισμένη, ήσυχη, με πολλές επιλογές. Πραγματικά προσφέρεται για μια ξεκούραστη απόδραση. Δείτε εδώ ωραία μπλούζα, Σαντ Πάουλι. Εδώ να έρθετε να κάνετε τις μόδες σας λίγο πριν αποχωρήσετε από το Αμβούργο και να σας πω ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία και μαζί σας και σε αυτό το ταξίδι, γιατί μας στείλατε πολύ ωραία σχόλια, πολύ ωραία tips, πολύ όμορφες παρατηρήσεις για το κανάλι μας και σας ευχαριστούμε πραγματικά θερμά. Να είσαστε καλά, στο επανειδήν. Searching for the boy I once outgrew. Those days when everything went to 11, I can honestly say I cried the day that Chris Cornell died. And I've been kicking the can